Έχουν περάσει περισσότερα από 2 χρόνια από τότε που ο ιδρυτής της Amazon, Jeff Bezos, ήταν ο πλουσιότερος άνθρωπος στον κόσμο, αλλά τώρα κατάφερε να κατακτήσει και πάλι την πρώτη θέση στη σχετική λίστα, εκτοπίζοντας τον Elon Musk. Σύμφωνα με το Bloomberg Billionaires Index, ο Jeff Bezos έχει τώρα περιουσία 200 δισεκατομμυρίων δολαρίων. Ο Bezos ανέκτησε την πρώτη θέση μετά από ένα διαρκές ράλι στις μετοχές των Big Tech. Η τελευταία φορά που ο Jeff Bezos ήταν ο πλουσιότερος άνθρωπος στον κόσμο ήταν το 2021. Οι μετοχές της Amazon αυξήθηκαν κατά 17% φέτος. Δεδομένου ότι ο Bezos κατέχει περίπου το 9% της Amazon, του μεγαλύτερου διαδικτυακού λιανοπολιτή στον κόσμο, η περιουσία του αυξάνεται όταν αυξάνονται και οι μετοχές. Στο μεταξύ, το Bloomberg υπολογίζει και την εταιρεία εξερεύνησης διαστήματος Blue Origin, που ανήκει επίσης στον δισεκατομμυριούχο. Πριν από τον Jeff Bezos, τη θέση του πλουσιότερου ανθρώπου στον κόσμο κατήχε ο Elon Musk, ιδιοκτήτης της Tesla, της SpaceX και του X. Ο Musk βρισκόταν στην πρώτη θέση για 9 μήνες. Σύμφωνα με το Bloomberg, υπήρξε στιγμή όπου ο Musk ήταν 142 δισεκατομμύρια δολάρια πλουσιότερος από τον Bezos. Ο Jeff Bezos κατέκτησε για πρώτη φορά τη θέση του πλουσιότερου ανθρώπου το 2017, όταν εκτόπισε τον συνιδρυτή της Microsoft Bill Gates. Το 2021, ο Musk του έκλεψε την πρωτιά λόγω της αύξησης των μετοχών της Tesla. Τώρα, ο Bezos επανήλθε, στέλνοντας τον Musk στη δεύτερη θέση και τον Bernard Arnault στην τρίτη θέση. Ο Jeff Bezos γεννήθηκε το 1964. Εμφάνισε από νωρίς ενδιαφέρον για την επιστήμη και την τεχνολογία. Σπούδασε ηλεκτρολόγος μηχανικός και επιστήμη των υπολογιστών στο Πανεπιστήμιο του Princeton. Μετά την αποφύτισή του, ο Bezos εργάστηκε σε διάφορες εταιρείες πριν αποφασίσει να ιδρύσει την δική του εταιρεία. Το 1994 ίδρυσε την Amazon, η οποία ξεκίνησε ως ένα διαδικτυακό βιβλιοπωλείο, αλλά σύντομα επεκτάθηκε σε άλλες κατηγορίες προϊόντων και κατέληξε ο μεγαλύτερος διαδικτυακός λιανοπολιτής στον κόσμο. Ο Bezos οδήγησε την εταιρεία σε συνεχή καινοτομία, εισάγοντας νέες υπηρεσίες. Αργότερα, επεκτάθηκε και σε άλλους τομείς, αγοράζοντας και ιδρύοντας εταιρείες. Παρά τις πολλές επιτυχίες του, ο Bezos έχει αντιμετωπίσει κριτική για τις συνθήκες εργασίας στην Amazon, τις φορολογικές πρακτικές της εταιρείας και την προσωπική του περιουσία. Παρόλα αυτά, παραμένει ένας από τους πιο επιτυχημένους επιχειρηματίες της εποχής μας.